Το σφυροκόπημα της Γάζας συνεχίζεται με το στρατό του Ισραήλ να ανακοινώνει ότι προχωράει με τις στοχευμένες επιχειρήσεις του στη Ράφα, ενώ παράλληλα οι βίαιες διαδηλώσεις κατά της κυβέρνησης Νετανιάχου συνεχίζονται στο Τελαβίβ. Χιλιάδες Ισραηλινοί βγήκαν και πάλι στους δρόμους του Τελαβίβ ζητώντας την άμεση επιστροφή των ομήρων, ενώ εκατοντάδες διαδήλωσαν μπροστά από το σπίτι του Νετανιάχου, κατηγορώντας τον ότι είχε εγκαταλείψει τους ανθρώπους που απήγαγε η Χαμάς. I think that the only thing that the Israeli government should do and make any action and any force is to rescue and free the hostages. This is the first mission that our prime minister and the government has to do right now. Rafah can wait. They send soldiers to die just to save the government. This is the only thing they're doing. Only their own interest, nothing else. Παρά τις διαμαρτυρίες, ο εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού Ντάνιελ Χαγκάρι τόνισε ότι οι επιχειρήσεις συνεχίζονται. Ad ko, chisalnu bemerchav mizrach rafiach asrot mechablim, matzanu tvay tatkarka mashmauti ואמצעי לחימה רבים. התאמנו הבוקר את הפינוי הזמני של האוכלוסייה למספר שכונות נוספות במזרח רפיח, אשר סמוכות למרחב הלחימה. Σύμφωνα με τα διεθνή μέσα, μέσα σε 6 ημέρες έχουν φύγει από τη Ράφα σχεδόν 300.000 άμαχοι για να κατευθυνθούν στην Άλμα Οάση μετά τις εντολές του Ισραηλινού στρατού. Η απεσταλμένη του Όπεν στο Ισραήλ Αδαμαντία Λιόγιου και ο οικονολήπτης Δημήτρης Αλεξάκης κατέγραψαν τις προετοιμασίες του στρατού του Ισραήλ. Σε ετοιμότητα βρίσκονται τα άρματα μάχης του στρατού του Ισραήλ για την είσοδο του στη Ράφα, καθώς οι επιχειρήσεις επεκτείνονται. Ωστόσο, συνεχίζονται οι διεθνείς αντιδράσεις κατά μιας επιχείρησης του Ισραηλινού στρατού στη Ράφα, με τον γερμανό καγκελάριο Όλαφ Σόλτς να κάνει λόγο περί ανεύθυνης επίθεσης. Πιστεύουμε ότι μια επίθεση στη Ράφα θα ήταν ανεύθυνη και προειδοποιούμε ενάντια σε αυτή. Δεν πιστεύουμε ότι υπάρχει οποιαδήποτε προσέγγιση που δεν θα οδηγήσει εν τέλει σε μια απίστευτη απώλεια ανθρώπινων ζώων, αθώων πολιτών. Ο Αμερικανός πρόεδρος Τζο Μπάιντεν επέλυψε ξανά την ευθύνη στη Χαμάς για τις πρόσφατες διαπραγματεύσεις εκεχηρίας που εν τέλει ναυάγησαν. Θα υπήρχε κατάπαυση του πυρός αύριο αν η Χαμάς απελευθέρωνε τους ομήρους.